Καλημέρα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο σήμερα παρά να περιμένουμε τον καιρό να τον φέρει. Έχει καθυστερήσει αρκετά. Είχαμε με το Γεράσιμο την έμπνευση να έρθουμε λίγο νωρίτερα, μία ώρα περίπου πριν ξημερώσει. Το βράδυ πάντα η αλήθεια είναι ότι τα ψάρια είναι μεγαλύτερα και νομίζω ότι είμαι λίγο τυχερός και χαρούμενος, γιατί δοκίμασα σήμερα ένα καινούριο καλάμι της Yuki, ένα Ledgering 440 150 το action με 3 αποσπόμενες μύτες, το οποίο είχε πραγματικά μια καταπληκτική συμπεριφορά σε ένα ψάρι που θεωρώ ότι είμαστε τυχεροί, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ η συμπεριφορά του καλαμιού. Τυχεροί γιατί ένα τέτοιο ψάρι στα δικά μας τα μέρη, για να τα βγάλουμε στο 1 μέτρο, το είπα λίγο ευγενικά, τυχεροί. Θα περιμένουμε λίγο να πιούμε τον καφέ μας, να φάμε τα μπισκότα μας και ελπίζω να φέρει σε λίγο τον καιρό. Ωραίο κομμάτι. Πριν 20 λεπτά περίπου είχαμε μία δυνατή μπόρα. Πριν πιάσει η μπόρα, τα ψάρια δεν έγγιζαν με τίποτα. Αυτό που έχω ξαναπεί, βροχή, βροχή.
δάσκαλος αρνείται να εγκαταλείψει. Λοιπόν, ώρα μας να φεύγουμε. Καλά περάσαμε και σήμερα. Τα ψαράκια μας τα βγάλαμε. Δεν είχαμε αρκετές λήψεις. Την επόμενη φορά θα θυμάμαι να κρατάω και τις μπαταρίες, τις 2 από τις 3 μπαταρίες της κάμερας. Να δείξουμε και μερικά από τα ψαράκια μας. Πάντως ξεκινήσαμε με τα καλύτερα. Τυχεροί θα έλεγα ήμασταν. Τα είπαμε και το πρωί. Ένα φαγκρί στο 1 μέτρο νερό. Δύσκολο. Αρκετά δύσκολο θα έλεγα και αρκετά τυχερό που βγήκε. Έτσι είναι το ψάρεμα. Χρειάζεται και η τύχη για να έχουμε τα αποτελέσματα που θα θέλαμε. Λοιπόν, και στην άλλη βόλτα.